Κάτσε να δω ένα φασοπερίστρο, κάτσε στο γιατί. Πέντε πουλιά έχω πάρει, ρε. 5 πουλιά και ένα φασοπερίστρο. Δεν είναι, μωρέ, δεν είναι. Ούτε για 10 πουλιά δεν είναι. 5. Απατέρας σου καπιτάν πόσο? Δεν ξέρω. Νομίζω τίποτα. Τράβα, έλα, τράβα. Και το πρωί περάσανε πολλά στο Ψωμασίλι, Ρε για αυτά που βγήκαν εκεί πέρα, 10-20. Τι νομίζω ότι, δηλαδή όπως το βλέπω εδώ η περιοχή δεν είχε 50 πουλιά. Εγώ πήγα εκεί στο πέφτο, δεν βρήκα ούτε ένα δεν πέρασε. Ότι βγήκανε το πρωί 30-40 πουλιά, αυτά τα πλήρωσε. Καπετάνιε, στον τόπο σου δεν πρόκοψες να ξένα τι γυρεύεις. Στο ξαναπέκα στο πάνι, συμφωνώ μαζί σου. Δεν νομίζω εδώ πέρα, από εκεί είμαστε με τα baby, με τα πράγματα. Μωρέ, τι δουλειά έχουμε εδώ πάνω μας. Άμε και στην Καστοριά και πουλιά να με βρεις, η προβατή να σε περιμένει σαν πάει. Πράγματα στο πέρα. Το κάναμε δοκιμή μου, έκανε. Ο θεολόγος που είπε το φούτμουρο. Πράκα. Να πείτε και ένα κοινό σε οποίες για πάρθιμο. Έλα, δεις, κοίτα. Έχει φτιάξει εδώ. Εκεί. Έχουν δύναμη τα πουλιά, κατάλαβες, και πάνε, σκάνε μπαφ και πιο. Αλλά Παντελής είναι good man. Ah, Χρυσόβας, Παντελής good man. good man. Yes, very good. Very good. Είναι άλλο. Πάμε. Τον ήλιο θα τον έχεις στην πλάτη σου. Α, ναι. Σαν. Έτσι κάμερα. Here, problem. No good. Πήγαινε εκεί κάτω. Εκεί μέσα. Σε τράβα. Κάτσε. Παντέλης, very nice man. Α, Παντέλης. Παντέλης it's μεγάλος manager. Μεγάλος. Ναι. Very good manager. Ναι. Plenty bird here. Πολλά πουλιά. Έχει τριγώνια, αλλά θέλει ηρεμία, υπομονή. Σιγά σιγά.
Δεν είναι πουλιά γιατί βρέχει νύχτα. Έβρεξε το βράδυ Ναι. και φύγανε τα πιο πολλά. Έχει ρίξει πολύ νερό, κοίτα. Νερό εκεί. Αχα. Πολύ νερό. Μπουμ, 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 μπουμ. Αστραπές βροντές. Τα πουλιά. Άλλο τόπος. Άλλο τόπο. Θα βρούμε. Έχει ο Θεός. Έχει ο Θεός. Μιγά. Μίγα, φλάι. Μας πειράζει. Να. Στη γαμημένα. Θα είναι έτσι μέσα. Θα παίξουνε πουλιά, θα παίξουνε. Είναι πρωί ακόμα, 7 η ώρα τώρα ακόμα. Θα παίξουν. Θα παίξουν. Έχει και σκορπισμένους από προς το χωριό, έχει κάτι φέκια. Αλλά δεν ρίχνουν κι αυτά. Μην πά, μία εδώ, μία. Αν πέσαν και δεν ρίχναν για αυτοί 10 φέκες και πιο βαθιά. Σου ήτανε. Ναι μωρέ, και προηγουμένως, μέσα βαθιά έτσι κι άλλα δεν τίποτα ψηλό πράγμα. Δηλαδή να έχουν ρίξει αυτοί 15 φέκες. Έχω χάσει και ένα. Μέσα, θα βάτα. Λουφ. Ασούτ. Ναι, μέσα. Τέτοιο χάλι, αυτό είναι χάλι, δεν μιλάμε. Ταπ, ταπ. Χάλι, καλύτερα δηλαδή να μας τα Μπλουπ. είναι τέτοιο πράγμα. Να μην περνάει χιλιόνι μωρέ. Αναβρίτσουμε. Άντε ρε. Άγγε το πράγμα το πρωί μας. Είναι αμά σπασμένο. Αχα. Άμα δεν βλέπεις το πρωί να κατεβαίνουν σωρό τα πουλιά. Τι περιμένεις. Τώρα και το κυβολσκύλι. Δεν χάλαγε τον κόσμο. Θέλει υπομονή. Κάθεσαι. Ταπ. Άμα γρήγορα δεν κάνεις. Θέλει υπομονή. Τώρα εδώ έρχονται γιατί έχει νερό. Έχουν φάει από βραδείς Ναι. και έρχονται να πιούν νερό εδώ. Ταπ. Αχα. Γι' αυτό κάθομαι εγώ. Αχα. Κατάλαβες. Αν δεν είχε το νερό, δεν σηκώνανε πουλιά.